Ισχύτε σε καμαρέλια. Τέλειωνε, ρε. Πρέπει να το μάθουν όλοι. Ότι είμαι ένας άχρηστος. Ένας ανίκανος. Να ξέρουμε. Και το παιδί πρέπει να μάθει ότι εσύ είσαι ο πατέρας του. Και αυτή η Σιγάνα Παπαδιά να ξέρει ότι τα ξέρω. Μη μου περνάει για μαλάκες. Και η Ελένη. Αυτή δεν είναι, δεν έχει δουλειά η Ελένη. Γιατί. Εσύ δεν έτρεχες με τη μύτη στο λιγανικό. Θυμάμαι με τη μύτη. Τα έκανα την πρώτη σπουρνάλη σας τότε. Απαντούσε την Ελένη με τη μύτη και τη μύτη με τη φουρνάλισε. Απαντούσε τη μύτη μου. Αυτό θα αναλυθώ. Μεγάλος έρωτας γεννήθηκε στο σχολείο μας. Μαθητής Μη Δευτέρας Λυκείου ερωτεύτηκε παράφορα την καθηγήτριά του. Εκείνη ανταποκρίθηκε. Μπράβο. Πολύ ωραίο πρωτοσέλιδο. Σ' αρέσει. Πάρα πολύ. Ποιος το σκέφτηκε άραγε. Αδερφέ. Μας μάλιστα. Ποιος άλλος, εγώ βέβαια. Ρε ηλίθιε. Ότι μου καταστρέφεις τη ζωή. Σου πέρασε καθόλου από το μυαλό. Γιατί ρε. Εσύ είσαι ο Μη. Μπράβο Σαγί μου. Α, εσύ είσαι ο Μη. Παίρνει τώρα από το μάξι. Ήταν στο site του σχολείου. Έχει στείλει δίκη γραφτό στον ψυχολόγο και το ρωτούσε πώς να το χειριστεί. Ηρέμησε ρε. Ήταν ο μόνος Μη στο σχολείο. Είμαι ο μόνος Μη όμως που τα είχε με καθηγήτρια. Ποια ρε. Τελαλού. Να μην σε νοιάζει και να μην ρωτάς. Τα είχες είπες. Άρα δεν τα έχεις πια. Σχεδιαζούν. Είπα να μην σε νοιάζει και να μην ρωτάς. Ηρέμησε, θα το διορθώσω. Εγώ το έκανα, εγώ θα το διορθώσω.